το Kolotronic Varus της Franco Arsenal με S4 στα 1,43 γραμμάρια σε δράση. Αυτόματη δοσομέτρηση. Με stable στα 1,43. Πάμε τώρα σε χειροποίητο ζύγισμα σκαγιών με την Rex απόλυτα καλυμπραρισμένη. Rex και ξερό ψωμί στα 31 γραμμάρια νούμερο 7 Metal Jacket. Για τη σύνθεση της S4. Στις οθόνες σας τα υλικά σύνθεσης και η συνταγή. Εδάφους αέρος S4 με πυρηνική κεφαλή Federal και Metal Jacket νούμερο 7 έτοιμα για creeping σε V8. Πάμε τώρα να κλείσουμε στα 57,5 χιλιοστά με την μηχανή Λάσκας Α300 και ξεκινώντας έχουμε μισή χάραξη, κονική, τρίτο στάδιο που μαγκώνει το πυραυλάκι, ορίστε το πυραυλάκι, πάτημα, το φυσίκι στο πάτημα, βλέπετε, και ρέλι στα 57,5 και εδώ είναι το φυσίκι ρελιασμένο στα 57,5. S4 Federal 31 γραμμάρια Metal Jacket. Βλέπετε. Πάμε άλλη μία. Μισή. Κονική. Πυραυλάκι. Πάτημα, το φυσίκι στο πάτημα και ρέλι στα 57,5. Να είστε καλά, over, προχωράμε. Και εδώ βλέπετε ολοκληρωμένο το setup με S4, κεφαλή Federal, gripping στα V8. Και σεταρισμένο στα 57,5 με την μηχανή Λάσκας 300. Stay tuned.